Σε μια κονική φιάλη των 200 ml προσθέτουμε 100 ml απεσταγμένο νερό. Το θερμαίνουμε στους 40 βαθμούς στο οποίο θα προσθέσουμε αποβουτυρωμένο γάλα, 10 γραμμάρια αποβουτυρωμένο γάλα. Ρίχνουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε. Λοιπόν, είναι έτοιμο αυτό. Το σκεπάζουμε με ένα αλουμινόχαρτο και βάζουμε το θερμόμετρο μέσα. Το τοποθετούμε, θέλουμε να πιάσει το μείγμα μας, το αραιωτικό μας, 96 βαθμούς για να απανεργοποιηθεί η λεκτανή. Το αραιωτικό μας έχει φτάσει στους 96 βαθμούς. Το βγάζω από το υδατόλουτρο και το τοποθετούμε σε θερμοκρασία δωματίου να φτάσει στους 25 βαθμούς. Το αραιωτικό μας είναι έτοιμο, είναι στους 25 βαθμούς και τώρα θα προσθέσουμε τα αντιβιωτικά μας. Ανακοινίζουμε καλά. Και είμαστε έτοιμοι για χρήση. Είναι έτοιμο το αραιωτικό μας. Τοποθετούμε στο ψυγείο για στη συντήρηση. Σε κυβέτα των 5 γραμμαρίων προσθέτουμε 4 ml ορό. Έτοιμες οι κυβέτες με το φυσιολογικό ορό. Μετέπειτα παίρνουμε την πιπέτα μας και βγάζουμε 0,01 μικρό του ml. Για να προσθέσουμε έπειτα το σπέρμα μας.